Θα ήθελα στο βαθμό που συμμετέχουμε και εμείς ως υποστηρικτές της προσπάθειας για την υποστήριξη της εθνικής κυριαρχίας και της Κύπρου και εν προκειμένου της συμμετοχής μελών της Επιτροπής στις εκλογές δια του συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. Θα ήθελα λοιπόν να σας πω ότι πραγματικά αυτό που γίνεται είναι συγκινητικό. Άνθρωποι με προβλήματα υγείας, με σοβαρά προβλήματα υγείας, να παίρνουν τηλέφωνο και να λένε στείλτε μου τι θέλετε να κάνω, θέλετε να πάω εκλογικός αντιπρόσωπος. Άνθρωποι 85 ετών, στείλτε, πρέπει να ψηφίσω. Άνθρωποι από κάθε γωνιά της Ελλάδας και της γης, οι απόδημοι, το στείλα, μας στέλνουν και το... πραγματικά φαίνεται ότι ο ελληνισμός τελικά αρνείται να πεθάνει. Προσέξτε, δεν θέλω να είμαι ισοπεδωτικός, δεν θέλω να πω ότι όλοι όσοι ψηφίζουν άλλα κόμματα θέλουν να πεθάνουν, προς Θεού. Απλά λέω ότι είναι ενδεικτικό ότι μια νέα προσπάθεια που έχει τα χαρακτηριστικά που ξέρετε. Έχει δηλαδή, είναι ειδικού σκοπού, εθνική κυριαρχία και Κύπρος, και η συμμετοχή της είναι στο πλαίσιο αυτού του ειδικού σκοπού στις εκλογές, ότι δείχνει ο κόσμος αυτή την αγάπη, το ενδιαφέρον, την εμπιστοσύνη. Δηλαδή μερικές φορές είναι πραγματικά συγκινητικό αυτό που... Τι να σας πω τώρα, έχουμε πόσες, έχουν πάρει πάνω από 200 άνθρωποι εδώ σε εμάς. Είτε πέρασαν είτε στείλαμε, και επειδή λειτουργεί εδώ κανονικό επιτελείο με στρατιωτικά χαρακτηριστικά, δηλαδή ταξινόμηση, έρχεται το τηλέφωνο, σε λίγα λεπτά γίνεται η συσκευασία, έρχεται ο ταχυμεταφορέας. Ένας φίλος από την Κρήτη το έγραψε σήμερα δημόσια, γι' αυτό το λέω, από τον Κρουσόνα, λέει, καλά τι ήταν αυτό, λέει, 12 η ώρα έκανα το τηλέφωνο, 11.30 ώρα χθες, 11.30 ώρα σήμερα το πρωί ο ταχυμεταφορέας μου τα παρέδωσε. Τι γίνεται εκεί πέρα? Μακάρι αυτό να είναι ενδεικτικό του πώς μπορεί να λειτουργήσει ένα κράτος, οι υπηρεσίες ενός κράτους, αυτό που είδες φίλε από τον Κρουσόνα, της μαγευτικής Κρήτης. Λοιπόν, για να δούμε τώρα, συνεχίστε, υπόψη ότι μπαίνουμε στην τελική ευθεία, 23 του μηνός σήμερα, 9 του μηνός εκλογές. Το πολύ την άλλη εβδομάδα να στέλνουμε ακόμα ψηφοδέλτια. Να πούμε ότι ψηφοδέλτια θα υπάρχουν σε όλα τα εκλογικά τμήματα του συμμετέχω. Όσοι όμως θέλετε να πάρετε, να μοιράσετε σε φίλους για να είστε σίγουροι, τηλεφωνείτε στο 210 33 16 036, 210 33 16 036, από τις 9 το πρωί μέχρι τις 4 το απόγευμα. Τηλεφωνείτε, δίνετε το όνομα, τη διεύθυνσή σας και ένα κινητό τηλέφωνο για τον ταχυμεταφορέα, και όπως ακούσατε σε 24 ώρες θα είναι στα χέρια σας και τα ψηφοδέλτια και το υποστηρικτικό υλικό, το ενημερωτικό υλικό. Αυτά. Λίγες μέρες μείνανε, τώρα να ανεβάσουμε ταχύτητες.